Από το παρελθόν μας είναι οικία εικόνα ενός μόνιμα δεμένου σκύλου με αλυσίδα. Εξακολουθεί ωστόσο να είναι νόμιμη. Σύμφωνα με την νομοθεσία που αφορά την ευζοία των δεσποζόμενων ζώων, το μόνιμο δέσιμο ενός σκύλου απαγορεύεται και σε κάθε περίπτωση δεν θα πρέπει να υπερβαίνει τις 2 ώρες ημερησίως, ανεξάρτητα από το μήκος της αλυσίδας. Ο σκύλος θα πρέπει να ζει σε ένα άνετο και καθαρό μέρος, στο οποίο θα του επιτρέπεται να κινείται ελεύθερα, καθώς και δυνατότητα της σωματικής του άσκησης. Παράλληλα, θα πρέπει να έχει τη στοιχειώδη επαφή με κάποιον άνθρωπο και γενικά να μην διαβεί σε κατάσταση μοναξιάς. Σε ό,τι αφορά τα σκυλιά που ζουν σε διαμερίσματα πολυκατοικιών, η διατήρησή τους εκεί δεν δύναται να εμποδιστεί σε καμία περίπτωση από τον κανονισμό της πολυκατοικίας, παρά μόνο να ορίζεται ο μέγιστος αριθμός τους σε 3 ζώα ανά διαμέρισμα. Με ομόφωνη επίσης απόφαση της Γενικής Συνέλευσης των Ιδιοκτητών, τα ζώα μπορούν να παραμένουν και σε κοινόχρηστους χώρους πολυκατοικίας, ενώ σε κάθε περίπτωση απαγορεύεται ρητά να παραμένουν μόνιμα συμφεράντες στο διαμερισμάτων ή των σπιτιών. Το μόνιμο δέσιμο των σκυλιών αντιμετωπίζεται από τον νόμο ως παθητική κακοποίηση του ζώου και στους παραβάτες επιβάλλονται τόσο ποινικές όσο και διοικητικές κυρώσεις. Συγκεκριμένα, προβλέπεται ποινή φυλάκισης τουλάχιστον 1 έτους και χρηματική ποινή μέχρι 360 μονάδες, το ύψος των οποίων ορίζεται από 10 έως 50 ευρώ έκαστη. Επιπλέον, το διοικητικό πρόστιμο για την εν λόγω παράβαση ανέρχεται στα 1.000 ευρώ. Τα σκυλιά επιβάλλεται να δεθούν με λουρί μόνο κατά τον περίπατό τους, με εξαίρεση την είσοδό τους στα ειδικά πάρκα ζώων, όπου και μπορούν να κινούνται ελεύθερα.